Κυριακή 28 Ιουλίου. Τελικά ήρθανε. Τελικά ήρθαμε. Κατά λάθος βέβαια βρεθήκαμε, έτσι, αλλού πάμε. Παιδιά, για πού ετοιμάζεστε να πάτε? Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, πάμε για Ινδία. Wow. Νομίζω εκεί. Είμαστε σίγουροι? Ωραία, ή δεν είμαστε? Πώς αλλάξουμε στην πορεία? Ο γνωστός Μαγκελάνος. Και αυτή είναι Δεν ξέρουμε, την βρήκαμε και την πήραμε. Τι γράφει δίπλα? Τόνια, κάπου τη βρήκε, αυτή την έφερε μαζί. Δεν βλέπω να υπάρχει κανένα αυτή. Για τα πράγματα βλέπω. Και βλέπω έχει πάρει και το κράνο σας μαζί. Αυτή πρέπει να φοβάται το αεροπλάνο, θα το φορέσει μέσα, φαντάζομαι. Μέσα θα φορεθεί. Μέσα θα φορεθεί. Αν πέσει θα το υπονομική ζώνη. Ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν πρέπει να προσέχουμε. Παιδιά, βλέπω πάρα πολλά πράγματα. Θα κάτσετε μέρες γιατί εμείς θα γυρίσουμε κάποια στιγμή το Σεπτέμβρη. Έτσι λέμε κι εμείς. Κοίταξε, έχω πάρει και κάποια πράγματα να πουλήσουμε. Θέλουμε να διάσουμε την αποθήκη, τα σπίτια μας, τις αποθήκες μας. Μια χαρά. Παζάρι, λοιπόν, κύριε, παζάρι. πάμε για να κάνουμε το check-in για να τελειώνουμε. Δεν πάμε. Λοιπόν, πάμε για check-in, παιδιά. 12.30 το βράδυ έχουμε φτάσει στην Ντόχα. Είμαστε στο αεροδρόμιο Orchard, μια τροπική ζούγκλα φτιαγμένη εδώ στο κέντρο. Είναι το καλύτερο αεροδρόμιο του κόσμου. Πρώτο στη λίστα, ακολουθεί τη Σιγκαπούρης και τρίτα τα δύο αεροδρόμια της Ιαπωνίας. Λοιπόν, πήραμε το τουκ-τουκ λοιπόν. Who's your name, my friend? My name is Aji. Aji. Εδώ. Ο my friend Aji θα μας πάει να πάρουμε τα μηχανάκια από τον Νίλ. Πάμε στα αφήσουμε τα μηχανάκια εάν φτάσουμε, έτσι. Εδώ. Ο Πάνος και η Ελισάβετ πίσω. Η Τόνια έμεινε έξω πίσω να ξεκουραστεί. Και βέβαια για να πάρουμε τα μηχανάκια πρέπει να φτάσουμε εκεί. Ωραία, πού στη γάμο γκόρνα σας μέσα. Τρίτη, είμαστε στο ξενοδοχείο, στο νέο Δελφή. Φορτώνουμε να φύγουμε. Είναι πρωί δεν είναι, έχει φτάσει η ώρα 10:30-11. Ήμασταν πολύ κουρασμένοι χθες από όλο το ταξίδι και την πολύ ζέστη. Εδώ η ξενοδοχειάρα, πάνω στόνια, μπαγκάζια, εδώ. Πάνω, πρέπει να μας πάρουν να πάμε πίσω. Όλο δεξιά δηλαδή. Πού πας με το κουτί ψηλό? Ξεκούραση των πολεμιστών και
ήρθε μας αγόρια. Μετά από 30 χιλιόμετρα και 1 ώρα και 10 λεπτά σε κατάσταση Πόλεμη, λιπόθυμη, πόλεμη. η μιλιπόθεμη έχω ανεβάσει σφυγμού, δεν ξέρω πόσους. Θερμοκρασίες, Σταματήσαμε για ένα νερό, δεν υπάρχει νερό. Ήρθαμε ένα ζαχαροκάλαμο. 31 Ιουλίου, last day of July, today. Εδώ στο υπέροχο ξενοδοχιάκι που μείναμε χθες. Μακούρι, στο Χισάρ. Εδώ. Ετοιμασία. Φορτώνουμε. Εδώ σταματήσαμε στο δρόμο για το Αμριτζάρ να πιούμε ένα νερό γιατί είχαμε σκάσει. Εδώ είναι που σταματάνε όλοι αυτοί που κουβαλάνε τα πράγματα που πάνε στους δρομούς. Τρώνε, πίνουνε. Εξυπηρετικότατοι, σκιστήκανε. Έχουμε βγάλει φωτογραφία με όλους. Ο ένας πήρε και τη γυναίκα του στο σπίτι να μας δείξει. Φωτογραφίες με όλους, Instagram ζητήσανε να μας δώσουν νερό, να μας δώσουν φαΐ, να μας δώσουν γλυκά. Φοβερή τύπη. Να φάμε μια μπανάνα που τρώει εκεί η Μπεθ και να μας φτιάξει εδώ ο άνθρωπος ένα ζαχαροκάλαμο. No ice. No ice. No ice. No. Βγάζει τον πάγο τώρα, εδώ το έχει πιάσει με τα βρωμόχερά του και δεν ξέρω και από τι νερό είναι. Σε πλένει. Άντε να δούμε. Θα φτάσουμε μέχρι το ξενοδοχείο, έχουμε άλλα 200 χιλιόμετρα ακόμα. Διαλέγει τα πιο ζουμερά, λέει. Οπ. Μηδέν θερμίδες. Τρίτη φορά. Ξεζουμιάζει, δεν αφήνει τίποτα να μείνει. Πάμε, έτσι πάλι, δεν μένει τίποτα. Όλο και κάτι, κάθε φορά που το βάζει, βγάζει. Πάλι, άντε, ξανά μετά. Ξανά. 5η φορά. Πάλι βγάζει. Βάζει και ρεβόλι τώρα μέσα. Εκεί με τα χέρια του τα καθαρά. Μπράβο ρε φίλε, έτσι με τα χέρια. Α, μπράβο, πάνω στο λιγάνι να βάλει.
έτσι, μπράβο. Ωραία φίλε, τι βγάζει. Και πάλι ακόμα. Όλα αυτά με ένα κομμάτι καλάμι ενός μέτρου. Πάλι. Φέρουμε. Έβαλε και λεμονάκι μέσα, μου λέει, για να... Λεμονάκι. Είναι full extra. Full extra, ναι. Αυγούστου σήμερα, καλό μήνα. Είμαστε στο Αμρitsar. Είναι η πόλη των Σιχ. Εδώ είναι οι μισοί Ινδουιστές, μισοί Σιχ. Και υπάρχει ο Χρυσός Ναός, ο οποίος είναι το θρησκευτικό και πολιτικό σύμβολο των Σιχ. Μπροστά μας βλέπουμε το Ακάλ Ταχτ, είναι ο ναός που είναι ακριβώς απέναντι από το Χρυσό Ναό. Θα περάσουμε την πύλη και θα μπούμε μέσα. Έχει ένα ψηλόβροχο, αλλά δεν πειράζει. Δεν γίνεται αλλιώς. Κόσμος πάρα πολύς. Είναι ιερό το προσκύνημα εδώ και πάμε. Μάρκετ του Αμρitsar. Χαμός. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ είναι ο δρόμος που οδηγεί στο Χρυσό Ναό. Τεράστιο παζάρι. Εδώ βγαίνουμε έξω. Όλα τα τουκ-τουκ και τα μηχανάκια περιμένουν εδώ. Αυτή είναι η πύλη που οδηγεί μέσα. Χαμός. Εδώ. Διαπραγματευόμαστε με τα ξεροκάρκια. Δοκιμάζουμε και δεν ξέρουμε τι δοκιμάζουμε. Πάνος. Τι είναι αυτό, κάτι μα... Α, τέτοιο, σηκώ. Too expensive, my mister. You have something cheaper? No, μην τα σπάς γάμο τώρα, μην τα... Very nice. One, two.
Να το κορίτσι, με το ροζ. Λοιπόν, ναι, ναι. Κορδάρι, βρε μαλάκα. Και ένα local traditional. Εδώ ο φίλος μας. Όλα γίνονται handmade. Όλα. Χωρίς χέρι δεν γίνεται τίποτα. Το βάζεις στην πέτρα επάνω και μετά τάκ, το κολλάει μέσα εδώ. Another one. Αυτό είναι. Χωρίς χέρι δεν γίνεται τίποτα. Τάκ. Πάει και αυτό. Εκατοντάδες κόσμος επισκέφτεται κάθε μέρα αυτή την περιοχή προκειμένου μια attraction. Trade Gate of Pakistan. Αχα. Trade Gate of Pakistan. Αυγούστου, Παρασκευή, είμαστε στο Αμριτσάρ, έχουμε μείνει εδώ στο Landmark Hotel. Είμαστε μια ανάσα πραγματικά από το Χρυσό Ναό. Το εδώ είναι το δρομάκι που πηγαίνει, κάρτα 10 λεπτά περπάτημα, πιο κοντά δεν γινότανε. Η περιοχή όλη εδώ είναι ιερή, μόνο χορτοφαγικά τα πάντα, λόγω του ναού. Και εδώ ετοιμάζουμε τα μηχανάκια για να φύγουμε. Έχουμε σταματήσει περίπου 60 χιλιόμετρα πριν από το Δαρμστάλα. Έφυγε μια βαλίτσα από τη θέση του πάνω, οπότε ευτυχώς σταματήσαμε στο κατάλληλο μαγαζί.
ήρθε ο Δαλάι Λάμα να μείνει μετά την εξορία του. Από το 1959 ήταν εδώ, γιατί υπάρχει και το μοναστήρι του. Χτες έριξε μια καταρακτώδη βροχή. Ευτυχώς την ώρα που πήγαμε για φαγητό και όλο το βράδυ έβρεχε. Σήμερα έχει καθαρίσει, δίνει βροχές βέβαια, οπότε έχουμε οργανωθεί, έχουμε φορέσει τα πάντα όλα. Εδώ ετοιμασία, φόρτωμα, το ξενοδοχείο ευτυχώς είχε ένα πάρτι πολύ καλό, υπόγειο. Με πολεμική υπερβολή. Είδατε τι ωραία ψάρακια. Είναι αυτά που τα τρώει όλα, αλλά αυτά δεν τα τρώει η Κική. Τα τρώει όλα τα ψάρια, αλλά αυτά δεν τα τρώει. Και εδώ μέσα. Όλα γίνονται με τα κάθαρα χέρια.
Μπαίνει. Δεν θα. Σιγά. Αυτό. Να πάει ζάχαρη παντού. Ο άνθρωπος είναι μέτρο, είναι... Πάμε. Είδε το τουκ-τουκ. Έξω από το ξενοδοχείο μας στο Σριναγκάρ. Ενώ το ξενοδοχείο είναι καλό. Τετάρτη, 7 Αυγούστου, φεύγουμε από το Σριναγκάρ μετά από 3 μέρες που χαλαρώσαμε και περπατήσαμε και είδαμε την πόλη. Ξανακαβαλάμε μηχανή, η έξοδος του Γιώργου και πάμε για Καρκίνο.
ημέρα, 5η 8 Αυγούστου, ηλιόλουστη, είμαστε στο Καργκίλ, φεύγουμε για Παντάμ, Παντάμ, το λένε και με τις δύο ονομασίες. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά τα βουνά και τα περάσματα. Το Καργκίλ εδώ είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη στο Λαντάκ. Έχει μια γραφικότητα, είναι στις όχθες του ποταμού εδώ, πισμένη. Παρότι μοιάζει με παρακτούπολη, είναι γραφική και πάρα πολύ μεγάλη κίνηση λόγω των ταξιδευτών στα περάσματα, πάρα πολύ κόσμος. Είμαστε εδώ στο checkpoint. Έχουμε φωτοδικίες. Αλλά πρέπει να βγάλουμε τις φωτοδικίες και την άδεια της Take a picture. No. Okay. Και μία στούπα εδώ, στα όριστα άγρια βουνά.
9 Αυγούστου σήμερα. Φεύγουμε από το Παντού και το ξενοδοχείο Ποτάλα. Πάρα πολύ καλό για τα δεδομένα εδώ. Εδώ το Παντούμ είναι η μεγαλύτερη πόλη. Καλά. Είναι η μεγαλύτερη πόλη της περιοχής Ζανσκάρ. Βλέπουμε τη μεγάλη πόλη. Στην Ινδία είναι διαφορετικά τα δεδομένα. Το τι εννοούμε μεγάλη πόλη. Προορισμός μας στο Λαμαγιουρού. Θα περάσουμε από 3 μεγάλα περάσματα πάνω από 4,5 υψόμετρο, θα φτάσουμε μέχρι 5.200. Ξεκινάμε και βλέπουμε τι θα γίνει. Αυτό εδώ είναι police checkpoint. Σταματάς εδώ, ανεβαίνεις εδώ στο σπιτάκι, δίνεις τα χαρτιά σου και μετά εκεί από το παραθυράκι που είναι συνήθως κοπέλες έχουμε βρει, 3 φορές που έχουμε σταματήσει, τραβάνε το σκηνάκι, το ρίχνουν κάτω και σε αφήνουν και περνάς. Το checkpoint δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, ένα σπίτι είναι στα τσιμέντα, ένα δωμάτιο με κρεβάτια που κοιμώνται μέσα και απλώς κάποια άτομα καταγράφουν το διαβατήριό σου, την άδεια σου, τη μηχανή σου, το αυτοκίνητό σου και σε αφήνουν και περνάς. Και βέβαια εδώ που φτάσαμε, περίπου 30 χιλιόμετρα έχουμε κάνει. Μας είπαν ότι ο δρόμος είναι κλειστός για το Λαμαγιουρού που πηγαίνουμε και δεν μπορούμε να συνεχίσουμε. Και τώρα κατέβηκε το σκηνάκι, περνάει ο κύριος, ντόπιος. Και τώρα ψάχνουμε την εναλλακτική μας. Έλεγχος εδώ από το Tourist Police. Ο αστυνομικός εδώ με το σογιαναράκι του. Λίγο πριν φτάσουμε, καμιά 80 πριν το Σριναγκάρ. Ελέγχει διαβατήρια και βίζες. Έχει πάρει τηλέφωνο ο Tourist Police το ξενοδοχείο που έχουμε κλείσει να ρωτήσει. Οργάνωση μεγάλη.